ψυχικών συστημάτων, που είναι η ακεραιότητα, η εμπιστευτικότητα, η διαθεσιμότητα, η αυθεντικότητα, η υπευθυνότητα και η μη αποποίηση. Για κάθε μία περίπτωση θα αναφέρουμε τι είναι και ένα παράδειγμα για να καταλάβουμε μέσα από τα πληροφοριακά νοσοκομειακά συστήματα τι σημαίνει κάθε μία. Ας δούμε πρώτα την ακεραιότητα των δεδομένων. Ακεραιότητα σημαίνει ότι τα δεδομένα υφίστανται σε προκαθορισμένο φυσικό μέσο ή χώρο και είναι ακριβή. Πρακτικά αυτό υπονοεί ότι τα δεδομένα μας δεν έχουν υποστεί εσφαλμένες μεταβολές ή μη εξουδιωτημένες μεταβολές και δεν έχουν υποστεί απώλειες. Δείτε ένα παράδειγμα. Αν υποθέσουμε ότι γίνεται μια μεταβολή του αριθμού μητρώου του ασφαλιστικού φορέα ενός νοσηλευόμενου, είτε από λάθος του χρήστη ακούσιο, είτε εκούσιο, τι επιπτώσεις θα έχει αυτή η μεταβολή και τι επηρεάζει ακριβώς? Βλέπετε ποιες είναι οι επιπτώσεις. Επηρεάζει όχι μόνο το γραφείο νοσηλείων που θα βγει το κόστος νοσηλείας εσφαλμένα, επηρεάζει τον ασφαλιστικό φορέα, ο οποίος περιλαμβάνει τα στοιχεία των ασφαλισμένων, επηρεάζει το Υπουργείο Υγείας μέσω του ΕΣΥΝΕΤ και τον υγειονομικό χάρτη μέσω των λαθών των στατιστικών που θα δοθούν. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι είναι πάρα πολύ σημαντική η ακεραιότητα που λέμε των δεδομένων. Ο αριθμός μητρώου, όταν πάθει μια μεταβολή μη σωστή, αυτό είναι λάθος στην ακεραιότητα. Η δεύτερη σημαντική συνιστόσα της ασφάλειας των δεδομένων είναι η εμπιστευτικότητα. Αυτό σημαίνει ότι είναι μια διαβεβαίωση ότι η πληροφορία μας είναι προσβάσιμη μόνο και μόνο στους χρήστες που έχουν αυτή την εξουσιοδότηση. Τι σημαίνει εξουσιοδότηση πρόσβασης? Σύμφωνα με τα πρότυπα, τα διεθνή, απαγορεύεται η ανάρμοστη ροή της ιατρικής πληροφορίας, επιτρέπεται μόνο το ελάχιστο ποσό πληροφορίας και μόνο μετά από συγκατάθεση ασθενή και υπάρχουν αυστηροί μηχανισμοί ελέγχου ιχνηλάτησης χρηστών. Στην Ελλάδα με το νόμο 2472 του 1997 δεν έχουν νομοθετηθεί ιδιαίτερες διατάξεις για την ανάπτυξη μηχανισμών ελέγχου στα πληροφοριακά νοσοκομειακά συστήματα. Έτσι μπορούμε να πούμε ότι υπάρχει ένας κίνδυνος αποκάλυψης και εκμετάλλευσης προσωπικών δεδομένων και νομοθετικά τουλάχιστον είναι χαλαροί ακόμα οι μηχανισμοί ελέγχου ιχνηλάτησης των χρηστών. Δείτε ένα παράδειγμα. Όταν γίνεται ηλεκτρονική διάθεση φαρμάκων από νοσοκομειακά φαρμακεία με ατομικό συνταγολόγιο, αυτή η διάθεση προσωποποιεί τον ασθενή, γιατί στο ατομικό συνταγολόγιο εμφανίζεται το όνομα του ασθενή.